Γεια σας, είμαι η Βασιλική Δραγούνη, ποιήτρια και συγγραφέας. Θα ήθελα στα πλαίσια του λογοτεχνικού φεστιβάλ Όψεις του Φανταστικού, που διεξάγεται στις 17 Δεκεμβρίου στην Αθήνα, να πω δύο λόγια για τα βιβλία τα οποία πρόκειται να παρουσιάσω. Στους θρύλους του σύμπαντος 11 συμμετέχω με το δίγημά μου Σημείο 0, μία συναισθηματική αλλά και τολμηρή μελλοντική ιστορία που επικεντρώνεται στην προβολή του τι συμβαίνει όταν η αγάπη και η τεχνολογία και συχνά η φαντασία συνδυάζονται. Η σχέση της Χέιλι, η οποία εκπαιδεύεται για το σκοπό για τον οποίο φτιάχτηκε, μία αποστολή δηλαδή στο βαθύ διάστημα, και του Ράιαν, γιου του αυστηρότερου καθηγητή της σχολής, είναι συναρπαστική χάρη στο εντυπωσιακό σκηνικό, αλλά και την ενδιαφέρουσα πρόκληση που πρέπει να αντιμετωπίσουν. Η ιστορία έχει ένα οριστικό και αμετάκλητο τέλος, γιατί θα ήθελε ο αναγνώστης να καταλάβει το γιατί συνέβη αυτό που συνέβη. Το πώς αυτό που μπορεί αρχικά να φαίνεται σαν μια τυπική διαστημική ιστορία, μεταμορφώνεται σταδιακά σε κάτι πολύ πιο συγκλονιστικό και περίπλοκο, σε ένα ταξίδι αληθινής αγάπης που εκτείνεται πέρα από τη μνήμη και την πραγματικότητα. Το βιβλίο μου Happy Valentine, το οποίο κέρδισε το δεύτερο βραβείο επιστημονικής φαντασίας Larry Niven 2022, είναι ένα μικρό μυθιστόρημα που προσεγγίζει θέματα τεχνητής νοημοσύνης και νέας βιοηθικής και είναι αφιερωμένο σε όλους όσους περνούν δύσκολες στιγμές στο ταξίδι της ζωής, όταν οι αναμνήσεις τους αρχίζουν να ξεθοριάζουν. Η μακρά και ισόβια φιλία μιας γυναίκας με μια κάρτα του Αγίου Βαλεντίνου είναι το κεντρικό θέμα της ιστορίας. Το Happy Valentine πραγματεύεται την ψυχολογική δυναμική μεταξύ ανθρώπου και τεχνολογίας σε μια εποχή που η τεχνολογία επαναπροσδιορίζει όλο και περισσότερο το τι σημαίνει να είσαι άνθρωπος. Η εξέλιξη της ιστορίας και το γλυκό πικρό τέλος της πραγματεύεται μια ποικιλία ερωτημάτων σχετικά με θέματα βιοηθικής και επικοινωνίας, όπως μπορεί η οικειότητα να αναχθεί σε αλγόριθμο, και επίσης αν στραφούμε στα προϊόντα της εξελιγμένης ψηφιακής τεχνολογίας για άνεση, αν νιώθουμε πιο χαρούμενοι μιλώντας στις συσκευές μας, τι γίνεται τότε με τις σχέσεις και τις φιλίες μας? Τέλος, τα 90 ποίηματα της ποιητικής μου συλλογής Ανάδρομοι Αμφιλίκοι παρουσιάζουν τα αρχετυπικά μοτίβα ως μία πόρτα σε ένα κρυφό σύμπαν. Χρησιμοποιώντας ένα διαισθητικό μείγμα μυθολογίας, ψυχολογίας, φεμινισμού και πνευματικότητας, η Ανάδρομη Αμφιλίκη ως ψυχικός φακός αποκαλύπτει πώς μπορούμε να συνδεθούμε καλύτερα με τα υποκείμενα αρχέτυπα, αυτές τις ισχυρές εσωτερικές δυνάμεις που διαμορφώνουν τη ζωή μας, υπογραμμίζοντάς τα ως ισχυρά αόρατα νήματα, ως το DNA που διαμορφώνει ρόλους και διέπει πεποιθήσεις, κίνητρα, ενέργειες και συναισθήματα. Η αλήθεια είναι ότι κάθε γυναίκα είναι μία θεά και ως εκ τούτου είναι εγγενώς θεϊκή. Η Ανάδρομη Αμφιλίκη εντρυφεί στους μύθους που αποτελούν την πραγματικότητά μας, υποδεικνύοντας το πώς μπορεί να χρησιμοποιηθούν για να δημιουργήσουν αυτογνωσία, εσωτερική σοφία και δύναμη, καθώς περιηγούμαστε στις αναζητήσεις μας σχετικά με το ποιοι είμαστε και πώς συνδεόμαστε με τον κόσμο. Ευχαριστώ.